Γεια σας, είμαι ο Ηλιάδης Χρήστος και συνεχίζω τον αγώνα μου για την αφύπνιση του ελληνικού λαού. Πρέπει επιτέλους να καταλάβει ότι όλα αυτά που ψηφίζονται είναι πολύ καλά σχεδιασμένα και προμελετημένα εδώ και δεκαετίες από τους παγκοσμιοποιητές, που στη συνεργασία με τους εγχώριους προδότες πάνε να εξαθλιώσουν τον ελληνικό λαό και να διαλύσουν την Ελλάδα μας. Πρέπει επιτέλους ο Έλληνας να καταλάβει και να συνειδητοποιήσει ότι όσο κάθεται στον καναπέ δεν υπάρχει σωτηρία. Πρέπει να δείξει τη δύναμή του και να πάρει την τύχη της Ελλάδας στα χέρια του. Πρέπει η Ελλάδα να κυβερνηθεί από Έλληνες που την αγαπούν, την πονούν και θέλουν να την κάνουν υπερδύναμη. Αυτή η χώρα είναι η πατρίδα μας και δεν αντέχει επιτηρητές και παράσιτα. Αυτή η χώρα είναι η γη των Ελλήνων και θα την υπερασπιστούμε με το αίμα μας. Τη λευτεριά δεν τη ζητάμε παρακάλια. Την παίρνουν με τα ίδια χέρια μονάχοι. Κώστας Βάρναλης. Η Ελλάδα εδώ και πολλά χρόνια κυβερνάται από τη νέα τάξη πραγμάτων, που είναι οι διεθνείς τραπεζίτες ή παγκόσμιο τραπεζικό καρτέλ, που ελέγχεται από τους Ρότσιλντ, Ροκφέλερ, Σιφ, Γόρμποργκ, και η συμμορία τους ακόμα είναι Σόρος, Κίσιγκερ και άλλα σιχαμένα καθάρματα. Έχουν και τραπεζικούς κολοσσούς όπως η Goldman Sachs, η Morgan Stanley, η JP Morgan, η Citigroup, η Bank of America, η Wells Fargo, που ο καθεστωτικός τύπος τους αναφέρει ως κερδοσκόπους ή αγορές. Η Τράπεζα Διεθνών Διακανονισμών, η Παγκόσμια Τράπεζα και το Δούνου του είναι κατά κάποιο τρόπο οι κεντρικές τράπεζες των κεντρικών τραπεζών. Είναι οι ιδιωτικές εταιρείες που ελέγχονται από το τραπεζικό καρτέλ και η αποστολή τους είναι ο συντονισμός επιθέσεων που οδηγούν στη χρεοκοπία και τη φτώχεια στα έθνη. Αυτό που γίνεται σήμερα στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες του πλανήτη. Ο Ροκφέλερ είχε πει: η παρούσα ευκαιρία μιας ειρηνικής και αλληλεξαρτώμενης παγκόσμιας τάξης δεν θα είναι ανοιχτή για μεγάλο χρονικό διάστημα. Βρισκόμαστε στα πρόθυρα της παγκόσμιας μεταμόρφωσης. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι η κατάλληλη μεγάλη κρίση που τα έθνη θα δεχθούν τη νέα παγκόσμια τάξη. Αυτός είναι ο σκοπός τους. Και κάποιοι που μιλούν για θέματα της νέας τάξης πραγμάτων δεν είναι ούτε τρελοί, ούτε γραφικοί, ούτε συνωμοσιολόγοι. Αυτό είναι αλήθεια και πρέπει επιτέλους να ξυπνήσετε και να καταλάβετε ότι ζείτε τόσα χρόνια σε έναν εικονικό κόσμο που κάναν αυτοί για εσάς, χωρίς να σας ρωτήσουν. Αμέτρητοι άνθρωποι θα μισήσουν τη νέα παγκόσμια τάξη και θα πεθάνουν διαδηλώνοντας εναντίον της. George Wells, 1939. Αλλά όλα αυτά δεν θα είχαν συμβεί άμα οι μεγαλοδημοσιογράφοι, σαν διανοούμενες πόρνες που παίζουν το παιχνίδι του συστήματος, δεν τα κρύβαν όλα. Δείτε τι είπε σε μια συνάντηση της Bilderberg ο Ρότσιλντ το 1991. Είμαστε ευγνώμονες στην Washington Post, στους New York Times, στο περιοδικό Time και σε άλλες μεγάλες εκδόσεις των χωρών, των οποίων οι διευθυντές έχουν παρευρεθεί στις συναντήσεις μας και έχουν συμβαστεί τις υποσχέσεις τους για διακριτικότητα για σχεδόν 40 χρόνια. Θα είχε εικαστεί αδύνατον για εμάς να αναπτύξουμε το σχέδιό μας για τον κόσμο αυτό. Κατά τη διάρκεια αυτών των ετών είχε υπαχθεί στα λαμπερά φώτα της δημοσιότητας. Αυτό είχε πει ο David Rockefeller μαζί με τους Rothschild και μαζί με όλους τους άλλους σιχαμένους που ήταν στην συνεδρίαση της Bilderberg. Να ξέρουν όμως πολύ καλά αυτοί οι μεγαλοδημοσιογράφοι, οι αλυταράδες της ενημέρωσης, ότι όταν η ανθρωπότητα αλλάξει, αυτοί θα δικαστούν. Γιατί πούλησαν για λίγα ευρώ την ψυχή τους στο διάβολο. Και ειδικά τα λόγια της Ελλάδος. Όταν η Ελλάδα κυβερνηθεί από Έλληνες, αυτοί θα το πληρώσουν πολύ ακριβά. Γιατί είναι καθάρματα και τη μοναδική ενημέρωση που κάνουν είναι προπαγάνδα. Για να υπηρετούν το μνημόνιο. Είναι προδότες, ρουφιάνοι και ολοποδίτες.
Κλείνω το βίντεό μου με ένα ποίημα του φίλου μου και συναγωνιστή Χάρη Καλογεράκη. Δεν υπάρχει δεξιά, δεν υπάρχει αριστερά. Μόνο κόκαλα υπάρχουν των Ελλήνων τα ιερά. Δεν με νοιάζει τι ψηφίζεις, δεν με νοιάζει που θα πας. Μόνο ένα πια με νοιάζει, την Ελλάδα να αγαπάς. Να μεθαίνεις τα παιδιά σου, πως το χώμα που πατούν είναι ποτισμένο αίμα των ηρώων που αγαπούν. Έλληνας αν είσαι, δεν θα μάθεις να ξεχνάς, μέσα στη ίδια σου γραμμένη ιστορία κουβαλάς. Οι πρόγονοι σου άφησαν μέσα στα χέρια θησαυρό την ελευθερία κρυμμένη και τιμένη από χρυσό. Έλληνας αν θες να είσαι, ποτέ μη ξεχνάς, να τιμάς το όνομά σου και να φωνάζεις «Πάμε Πανελλάς! Ζήτω η Ελλάδα μας! Ζήτω ο ελληνισμός!» Πάρε το μήνυμά μου, θέλει ωρετήν και τόλμη ελευθερία. Από εμένα, γεια σας. Σας χαιρετώ όλους με αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Και τα ξαναλέμε.